Ένας από τους βασικούς στόχους της NASA είναι η εξερεύνηση του Άρη στο άμεσο μέλλον. Για να μπορέσουν όμως να σταλούν άνθρωποι στον Άρη, θα πρέπει να υπάρχει οξυγόνο. Τώρα μια μικρή συσκευή στο μέγεθος των στιέρας μπορεί να δημιουργήσει οξυγόνο στην επιφάνεια του κόκκινου πλανήτη. Σε μια μελέτη που δημοσιεύτηκε πρόσφατα, ερευνητές από το Τεχνολογικό Ινστιτούτο της Μασαχουσέτης έδειξαν ότι η νέα συσκευή παράγει οξυγόνο από διοξείδιο του άνθρακα που είναι άφθονο στην ατμόσφαιρα του Άρη. Σύμφωνα με τους ερευνητές, το πείραμα, μέρος της αποστολής Perseverance Rover της NASA, που προσγειώθηκε στον Άρη τον Φεβρουάριο του 2021, είναι το πρώτο που χρησιμοποιεί πόρους από άλλο πλανήτη και τους έχει μετατρέψει σε κάτι χρήσιμο για ανθρώπινες αποστολές. Η μικρή συσκευή που δημιουργήθηκε από το Jet Propulsion Laboratory της NASA και το Τεχνολογικό Ινστιτούτο Μασαχουσέτης παράγει τόσο οξυγόνο όσο και ένα μικρό δέντρο στη γη και μπορεί να το κάνει κατά τη διάρκεια της ημέρας και της νύχτας και κατά τη διάρκεια πολλών εποχών του Άρη. Χάρη στη συσκευή, η εξερεύνηση του Άρη ίσως θα είναι δυνατή πιο άμεσα από ό,τι πιστεύαμε. Η πολυαναμενόμενη αποστολή Artemis της NASA στο φεγγάρι θεωρείται σκαλοπάτι για την εξερεύνηση του Άρη την επόμενη δεκαετία περίπου. Η Κίνα φιλοδοξεί να στείλει ανθρώπους στον κόκκινο πλανήτη μέχρι το 2033. Ο Elon Musk, διευθύνων σύμβουλος της SpaceX, άφησε να εννοηθεί ότι θα το κάνει μέχρι το 2029. Αλλά το να φτάσουν οι άνθρωποι στον Άρη είναι μια τεράστια πρόκληση, σύμφωνα με τον Jeffrey Hoffman, πρώην αστροναύτη της NASA. Οι αστροναύτες πρέπει να υπομείνουν υψηλά επίπεδα κοσμικής ακτινοβολίας κατά τη διάρκεια του μεγάλου ταξιδιού προς τον κόκκινο πλανήτη. Το ταξίδι από και προς τον Άρη μπορεί να διαρκέσει περισσότερους από 8 μήνες, επομένως πρέπει να υπάρχει άφθονη τροφή και φάρμακα για τους ταξιδιώτες. Ίσως το πιο σημαντικό πράγμα είναι η αξιόπιστη παροχή οξυγόνου, σύμφωνα με τον Hoffman. Οι διαστημικές υπηρεσίες θα μπορούσαν να στείλουν αρκετό οξυγόνο στον Άρη για να αναπνεύσουν οι αστροναύτες και να κάνουν το ταξίδι της επιστροφής στο σπίτι, αλλά κάτι τέτοιο θα ήταν πολύ δαπανηρό, καθώς θα χρειάζονταν πολλές εκτοξεύσεις πυράβλων. Η παραγωγή του οξυγόνου στον Άρη από το διοξείδιο του άνθρακα στην ατμόσφαιρά του θα ήταν φθηνότερη. Για να δοκιμάσει την ικανότητά της να μετατρέπει το διοξείδιο του άνθρακα σε οξυγόνο, η NASA έφερε ένα μικρό χρυσό κουτί στην αποστολή της Perseverance Rover πέρυσι. Από τον Απρίλιο του 2021, η συσκευή έχει πραγματοποιήσει αρκετές δοκιμές, στις οποίες παρήγαγε οξυγόνο σε διάφορες ώρες της ημέρας του Άρη και σε διαφορετικές εποχές. Το κουτί δημιουργούσε περίπου 6 γραμμάρια οξυγόνου την ώρα, ίσο με την απόδοση ενός μέτριου δέντρου στη γη. Στην πιο πρόσφατη δοκιμή, η απόδοση του μηχανήματος αυξήθηκε στα 10 γραμμάρια την ώρα. Οι επιστήμονες θα πρέπει να αυξήσουν σημαντικά το μέγεθος του μηχανήματος και να διασφαλίσουν ότι θα μπορεί να λειτουργεί συνεχώς. Οι μηχανικοί σχεδιάζουν να οθήσουν τη συσκευή στα όρια της, αυξάνοντας την ικανότητα παραγωγής οξυγόνου. Οι μηχανικοί θα παρακολουθούν το μηχάνημα για φθορά και θα δουν αν μπορεί να αντέξει αρκετή πίεση ώστε να μετατραπεί σε ένα σύστημα πλήρους κλίμακας που μπορεί να λειτουργεί συνεχώς για χιλιάδες ώρες. Αν τα καταφέρει και υπάρχει αρκετό οξυγόνο ώστε να βρεθούν άνθρωποι στον Άρη, τότε η εξερεύνηση του κόκκινου πλανήτη θα ξεκινήσει πολύ πιο σύντομα.